Εδώ που μένω εγώ, στο κέντρο της πόλης, ευτυχώς δεν είναι τόσο αεροκατοικημένα. Ωστόσο, άμα βγεις 10 λεπτά έξω, όρεξη να έχεις να οδηγάς. Δεν υπάρχει τίποτα γύρω, υπάρχουν μόνο χιόνι, fjords, κανένα τάρανδος, καμιά λεπού και όρεξη να οδηγείς βασικά. Πρέπει να είναι πανέμορφο το τοπίο, να βγαίνεις με ένα αυτοκίνητο και να βλέπεις χιόνι, πάγο, δέντρα. Θέλω πολύ να το δω από κοντά αυτό. Είναι και βέβαια το χιόνι εδώ πέρα κρατάει από Οκτώβριο μέχρι Απρίλιο, δηλαδή το μισό χρόνο δεν έχει χιόνι, να είμαστε και ειλικρινείς. Ένα κρύο το κρατάει βέβαια γύρω στους 5-10 βαθμούς. Και κάτι που ανέφερες, θέλω να πω ότι να κάνω ένα disclaimer, τον πάγο γενικά δεν θες να το βλέπεις επειδή είναι πάρα πολύ επικίνδυνος, υπάρχουν πολλά ατυχήματα και γι' αυτό υπάρχει και ένα πάρα πολύ γνωστό ρητό εδώ πέρα ότι φοράμε πάντα ζώνες επειδή υπάρχουν άγρια ζώα όπως τάρανδοι, αλεπούδες, μους. Και το χειρότερο είδος από όλα είναι τουρίστες που δεν έχουν οδηγήσει ποτέ ξανά σε χιόνι και συνθήκες πάγου.